διαβάσω ένα ποίημα του Τάσου Λιβαδίτη που λέγεται «Ο πρώτος στίχος». Αλλά γιατί καμιά φορά στεκόμαστε στη μέση ενός άγνωστου δρόμου ή μπροστά σε ένα παλιό σπίτι? Τι μας θυμίζουν, ποιον αναζητούμε? Κι άλλοτε κάτω από μια γέφυρα ή πίσω από μια κουρτίνα νιώθεις να ζεις πιο αληθινά. Πράγματα που θα τα εξοφλήσεις κάποτε με την ψυχή σου. Ώσπου ένα πρωί ακουγόταν το πρώτο κελάιδισμα στον κήπο. Άνοιξη. Η μητέρα άλλαζε καπέλο. Η νεαρή πυρέτρια ανέβαινε στη σοφίτα και έκλαιγε. Και ο παππούς ξεχνούσε να διαβάσει τη βίβλο. Τώρα κάθομαι στην παλιά κουνιστή πολυθρόνα που κάθισαν 3 γενιές. Πού πήγαν τόσοι άνθρωποι? Ολόκληρη η ζωή μου δεν ήταν παρά η ανάμνηση ενός ονείρου μέσα σε ένα άλλο όνειρο. Και η Άννα, όταν γελούσε, ήταν σαν να σκόρπιζε για σεμιά. Φωτιζόταν για λίγο η νύχτα. Θυμάμαι παιδί που έγραψα κάποτε τον πρώτο στίχο μου. Από τότε ξέρω ότι δεν θα πεθάνω ποτέ, αλλά θα πεθαίνω κάθε μέρα. Περιμένοντας τους βαρβάρους. Τι περιμένουμε στην αγορά συναθρισμένοι? Είναι οι βάρβαροι να φτάσουν σήμερα. Γιατί μέσα στη Σύγκλιτο μια τέτοια απραξία? Τι κάθονται οι συγκλητικοί και δεν νομοθετούνε? Γιατί οι βάρβαροι θα φτάσουν σήμερα. Τι νόμους πια θα κάνουν οι συγκλητικοί? Οι βάρβαροι σαν έλθουν θα νομοθετήσουν. Γιατί ο αυτοκράτορ μας τόσο πρωί σηκώθη και κάθεται στις πόλεως στην πιο μεγάλη πύλη, στο θρόνο επάνω, επίσημος, φορώντας την κορώνα? Γιατί οι βάρβαροι θα φτάσουν σήμερα. Και ο αυτοκράτορ περιμένει να δεχτεί τον αρχηγό του. Μάλιστα ετοίμασε για να τον δώσει μια περγαμηνή. Εκεί τον έγραψε τίτλους πολλούς και ονόματα. Γιατί οι δυο μας ύπατοι και οι πρέτορες βγήκαν σήμερα με τις κόκκινες τις κεντυμένες τόγες? Γιατί βραχιόλια φόρεσαν με τόσους αμεθίστους και δαχτυλίδια με λαμπρά γυαλιστερά σμαράγδια? Γιατί να πιάσουν σήμερα πολύτιμα μπαστούνια, νασίμια και μαλάματα έκτακτα σκαλισμένα? Γιατί οι βάρβαροι θα φτάσουν σήμερα και τέτοια πράγματα θα μπώνουν τους βαρβάρους. Γιατί και οι άξιοι ρήτορες δεν έρχονται σαν πάντα να βγάλουν τους λόγους τους, να πούνε τα δικά τους? Γιατί οι βάρβαροι θα φτάσουν σήμερα και αυτοί βαριούνται εφράδιες και δημιουργίες. Γιατί να αρχίσει μόνο μιας αυτή η ανησυχία και η σύγχυση τα πρόσωπα? Τι σοβαρά έγιναν? Γιατί αδειάζουν γρήγορα οι δρόμοι και οι πλατείες και όλοι γυρνούν στα σπίτια τους πολύ συλλογισμένοι? Γιατί ενύχτωσε. Οι βάρβαροι δεν ήλθαν. Και μερικοί έφτασαν από τα σύνορα και είπαν πως βάρβαροι πια δεν υπάρχουν. Και τώρα τι θα γίνουμε χωρίς βαρβάρους? Οι άνθρωποι αυτοί ήταν μια κάποια λύση.